Κύριε Υπουργέ, η κοινοβουλευτική ομάδα του ΚΚΕ κατέθεσε τρεις τροπολογίες. Δεν έχετε τοποθετηθεί για αυτές. Προφανώς τις απορρίπτετε. Τι αφορούν αυτές οι τροπολογίες? Η πρώτη αφορά την κατάργηση του έμφυα για την ιδιοκτησία της λαϊκής οικογένειας για την πρώτη και τη δεύτερη κατοικία που καλύπτει ανάγκες στέγασης και αναψυχής. Έτσι θα χαλαρώσει η φορολογική θηλιά από τη λαϊκή οικογένεια. Η απόρριψη από εσάς, όπως και από τον ΣΥΡΙΖΑ πριν, δείχνει την κοινή σας στρατηγική που φορτώνει τα βάρη της κρίσης και της ανάπτυξης του λαού. Αυτό είναι για εσάς η κανονικότητα. Η δεύτερη αφορά τη διαγραφή τόκων, προσαυξήσεων και περικοπή οφειλών των λαϊκών οικογενειών από χρέη προς το δημόσιο, ρυθμίσεις για τα ασφαλιστικά ταμεία, το μη μισθωτών και των ασφαλισμένων στον ΟΓΑ. Με αυτή διαγράφονται το σύνολο των τόκων και προσαυξήσεων για οφειλές στο δημόσιο μέχρι 20.000 ευρώ και μείωση του αρχικού βεβαιωθέντος χρέους κατά 30% για οφειλέτες με τίσιο φορολογητέο εισόδημα μέχρι 20.000 ευρώ. Για τους άνεργους η διαγραφή ανέρχεται στο 50%. Καταργείται με βάση την τροπολογία μας η εισφορά αλληλεγγύης και το τέλος επιτιδεύματος για φορολογητέα εισοδήματα έως 20.000 ευρώ. Διαγράφονται με την τροπολογία μας οι τόκοι και οι προσαυξήσεις για χρέη μέχρι 50.000 ευρώ προς τα ασφαλιστικά ταμεία των μη μισθωτών. Για τους ασφαλισμένους στον ΟΓΑ διαγράφονται οι τόκοι και οι προσαυξήσεις για χρέη μέχρι 20.000 ευρώ. Με την τροπολογία μας καταργείται η εισφορά του κλάδου υγείας και τα χρέη που προκύπτουν από αυτή διαγράφονται. Χορηγείται σύνταξη σε όσους έχουν συμπληρώσει τις προϋποθέσεις, εφόσον η συνολική οφειλή δεν ξεπερνά τις 50.000 ευρώ. Για την οφειλή που προκύπτει από τις παραπάνω διατάξεις προς τα ασφαλιστικά ταμεία και το δημόσιο, ρυθμίζεται σε άτοκες μηνιαίες ισόπεζες δόσεις, οι οποίες σε ετήσια βάση να μην ξεπερνούν το 5% του ετήσιου φορολογητέου εισοδήματος μέχρι ύψους 20.000 ευρώ. Η απόρριψη, κύριε Υπουργέ, και αυτή τη τροπολογία, όπως βέβαια και πριν από τον ΣΥΡΙΖΑ, γιατί την είχαμε ξανακαταθέσει, αποδεικνύει ότι τα θύματα της πολιτικής θα συνεχίσουν να είναι τα λαϊκά στρώματα, που η θηλιά στο λαιμό τους θα σφίγγει ακόμα περισσότερο. Η τρίτη τροπολογία αφορά τη χορήγηση επιδόματος επικίνδυνης και ανθυγινής εργασίας στους εργαζόμενους των ελληνικών αμυντικών συστημάτων. Το 2011, με τον 2024, προβλέφθηκε η χορήγηση του επιδόματος και καθορίστηκαν οι δικαιούχοι, οι όροι, οι προϋποθέσεις και η διαδικασία καταβολής του. Το 2015, με τον 43-54, καθώς και το 2016, προβλέφθηκε η συνέχεια της καταβολής του και ορίστηκαν συγκεκριμένες κατηγορίες και ειδικότητες εργαζομένων. Σε αυτές όμως, κύριε Υπουργέ, δεν συμπεριλαμβάνονται οι εργαζόμενοι στα ΕΑΣ, που από τη φύση της εργασίας τους εκτίθεται σε αθυγιεινές και επικίνδυνες συνθήκες. Με την τροπολογία μας προβλέπεται η καταβολή του επιδόματος και στους εργαζόμενους των ΕΑΣ, των εργοστασίων Αιγείου Αχαΐας, Λαβρίου, Μάνδρας και Ημιτού σε τρεις κατηγορίες. Η πρώτη με βάση τα τμήματα και τις ειδικότητες με ποσό 150 ευρώ, στη δεύτερη κατηγορία σε 70 ευρώ, στην τρίτη κατηγορία 35 ευρώ. Στην τροπολογία αναφέρονται αναλυτικά, κύριε Υπουργέ, τα τμήματα και συνεργεία, οι ειδικότητες που απασχολούνται στις τρεις κατηγορίες, καθώς και οι εξαιρέσεις από την καταβολή του επιδόματος. Σας καλούμε να μας απαντήσετε αν κάνετε αποδεκτή αυτή την τροπολογία και αν όχι, πώς δικαιολογείται αυτή την αδικία σε βάρος των εργαζομένων. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, με τις ρυθμίσεις που φέρνει, με το παρόν σχέδιο νόμου, συνεχίζει όπως η προηγούμενη του ΣΥΡΙΖΑ την προσπάθεια να φέρει στα γκισέ των κρατικών ταμείων τους εργαζόμενους, τους αυτοαπασχολούμενους, τη φτωχή αγροτιά, για να καταβάλουν τα χρέη που τους δημιούργησε η πολιτική σας, που φόρτωσε την καπιταλιστική κρίση με τα μνημόνια και τους εκατοντάδες εφαρμοστικούς νόμους. Το τσάκισμα των μισθών, των συντάξεων και συνολικά των εισοδημάτων, καθώς και το ρυφηθεί με τη μεγάλη φοροεπιδρομή, οδήγησε μεγάλη πλειοψηφία του λαού που παρήγαγε και παράγει τον αμύθιτο πλούτο να χρωστά. Αυτός που χρωστά εκατομμύρια τον χαρακτηρίζεται επενδυτή και αυτός που χρωστά ακόμη και κάποια ευρώ κακοπληρωτή.
στον εργαζόμενο που μέσα σε ένα βράδυ του μειώσετε τον κατώτερο μισθό μέχρι 32%, του μειώσετε ταυτόχρονα το αφορολόγητο από τις 12.000 ευρώ στις 8.636 και από 10.500 σε 22% για τους ελεύθερους επαγγελματίες, από το 1 ευρώ βάλατε νέους φόρους όπως τον ένφια, την εισφορά αλληλεγγύης εκτός των αντιλαϊκών έμεσων φόρων, το ΦΠΑ ιδιαίτερα στα είδη πρώτης ανάγκης. Σημειώνουμε ότι η ένφια τροποποιήθηκε 17 φορές μέχρι τώρα, αλλά παραμένει ο ένφια ο σκληρός αντιλαϊκός φόρος. Αντίστοιχα, όλη αυτή την περίοδο συνεχίστηκαν οι φοροεραφύνσεις στις μεγάλες επιχειρήσεις, οι φοροαπαλλαγές και η προκλητική φοροασυλία των εφοπλιστών. Αυτή η πολιτική χαρακτηρίζει όλες τις κυβερνήσεις που διαχειρίστηκαν τις ανάγκες του κεφαλαίου, τσακίζοντας τους εργαζόμενους και τα λαϊκά στρώματα. Σήμερα η Νέα Δημοκρατία αρχίζει με τη μείωση του ένφια για να δικαιολογηθεί ευκολότερα η επόμενη φορολογική νομοθετική ρύθμιση, η οποία εξάλλου έχει εξαγγελθεί προς όφελος των επιχειρηματικών ομίλων. Όπως υπεραποσβέσεις 200%, μείωση της φορολογίας του κεφαλαίου από το 28 στο 20 σε 2 χρόνια, μείωση της φορολογίας του μερισμάτων στο 5%. Το μεγάλο κεφάλαιο πληρώνει, είναι γνωστό, μόνο 3 δις από τα 55 δις ευρώ του προϋπολογισμού. Στην εφορία πληρώνουν μόνο τα λαϊκά στρώματα και όχι οι βιομηχανικοί και εφοπλιστές. Εμφανίζεται τις 120 δόσεις σαν ελάφρυνση. Αυτό που κάνετε είναι να προσπαθείτε να νομοποιήσετε στις συνείδησεις των εργαζομένων άδικους αντιλαϊκούς φόρους και χρέη. Να διαμορφώνετε ένα νομικό και τεχνικό πλαίσιο ώστε να διευκολύνετε την αποπληρωμή των χρεών των λαϊκών στρωμάτων που δεν μπορούν να αποπληρώσουν. Αυτό δεν είναι παροχή να πληρώσουμε σε δόσεις τους υπέρογκους φόρους και τα κόκκινα δάνεια. Η μοναδική λύση που αντιμετωπίζει το πρόβλημα βρίσκεται στις ίδιες διεκδικήσεις των εργαζομένων, στις προτάσεις νόμου που έχει καταθέσει το ΚΚΕ και προβλέπουν την κατάργηση του ένφια, τη ριζική περικοπή των χρεών λαϊκών οικογενειών, φορτώνοντας τα βάρη μόνο στο μεγάλο κεφάλαιο. Καλούμε την εργατική τάξη, τους αυταπασχολούμενους, τη φτωχή αγροτιά, να μην συμβιβαστεί με την αντιλαϊκή πολιτική. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, να κάνει υπόθεση του αγώνα του, τις δικές του ανάγκες, τις τροπολογίες του ΚΚΕ που απαντούν στα αυξημένα προβλήματα, την ανατροπή της εργατορίας του κεφαλαίου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.